Για τη δοκιμή του διακόπτη Hyundai Hian 8 χρειάστηκαν επισκευή της ηλεκτρονικής μονάδας, αλλαγή μοτέρ UVT coil και closing coil και καθαρισμός και επισκευή στα μηχανικά μέρη του διακόπτη. Για τη δοκιμή του διακόπτη εκτελούμε έναν έλεγχο καλής λειτουργίας και ασφαλιστικών διατάξεων με τη βοήθεια ενός ειδικού τσέκερ. Η αναλογία του μετασχηματιστή εντάσεως είναι 630 A προς 200 mA. Δίνοντας ρεύμα την ηλεκτρονική μονάδα, εκτελούμε τα ακόλουθα τεστ. Long time delay test. Με φορτίο 200 mA, ο διακόπτης μετά από 22 δευτερόλεπτα περίπου τρυπάρει. Short time delay test. Με φορτίο 400 mA, ο διακόπτης τρυπάρει μετά από περίπου 230 mS. Πλέον γνωρίζουμε ότι ο διακόπτης λειτουργεί ικανοποιητικά και είναι έτοιμος προς παράδοση στον πελάτη.